Θα σας πω μια ιστορία σχετικά με το πώς ξεκινήσαμε τον νομαδικό τρόπο ζωής, από ποιες χώρες έχουμε περάσει μέχρι τώρα, γιατί πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν την ιστορία μας πολύ καλά και νομίζω είναι σημαντικό που και που να υπενθυμίζουμε ουσιαστικά τα βήματα από τα οποία έχουμε περάσει, γιατί αυτό μπορεί να βοηθήσει ανθρώπους που θέλουν αυτή τη στιγμή να κάνουν το ίδιο, να ταξιδεύουν μόνιμα ενώ εργάζονται διαδικτυακά, δηλαδή να υιοθετήσουν έναν νομαδικό τρόπο ζωής, εργαζόμενοι διαδικτυακά, που σημαίνει ότι θέλουν να γίνουν ψηφιακοί νομάδες. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει έντονη τάση αυτή τη στιγμή στην αγορά να αυξάνεται η ζήτηση των επαγγελμάτων που παραδίδονται διαδικτυακά, εξασκούνται διαδικτυακά, και οι υπηρεσίες τις οποίες αποζητά ο κόσμος αυτή τη στιγμή γίνονται όλο και πιο περιζήτητες. Δηλαδή αυτές οι υπηρεσίες, για παράδειγμα, όπως η παράδοση διαδικτυακών μαθημάτων, η εξυπηρέτηση με ψηφιακά μέσα. Για παράδειγμα, κάποιοι άνθρωποι χρειάζονται βοήθεια με την προώθηση των υπηρεσιών τους στα social media, στο Facebook, Instagram κλπ. Πολύ συχνά οι άνθρωποι θέλουν κάποιον να τους φτιάξει ένα βιντεάκι, κάποιες φορές θέλουν απλώς συμβουλευτική. Σε κάθε περίπτωση βλέπουμε ότι αυξάνεται πολύ η ζήτηση. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 40 εκατομμύρια ψηφιακοί νομάδες στον κόσμο και εκτιμούμε ότι υπάρχουν δηλαδή επίσημες εκτιμήσεις που λένε ότι αυτός ο αριθμός θα φτάσει στα 90 εκατομμύρια μέχρι το 2030. Προφανώς δεν είναι μια αύξηση που θα σταματήσει, αυξάνεται διαρκώς η ζήτηση, έτσι θα αυξηθούν πολλοί αυτοί οι άνθρωποι και εκτιμώ ότι πολλοί Έλληνες ενδεχομένως να μπορέσουν να ακολουθήσουν μια παραπλήσια πορεία και αυτά που θα πω μπορεί να τους βοηθήσουν. Εμείς εργαζόμασταν στην Βραζιλία το 2020 με 2022. Κατά τη διάρκεια της πανδημίας αυξήθηκε πάρα πολύ η ζήτηση για την διαδικτυακή διδασκαλία. Πολλοί μαθητές ήθελαν να κάνουν πλέον μαθήματα διαδικτυακά, γιατί προφανώς δεν ήθελαν να έρχονται σε επαφή με ανθρώπους οι οποίοι έρχονται στο σπίτι τους, ενδεχομένως να μην επιτρεπόταν να ταξιδέψουν στο σπίτι τους κλπ. Και έτσι είδαμε ότι υπήρχε μεγάλη ζήτηση. Εγώ εργαζόμουν παράλληλα σε ένα σχολείο, στο Βρετανικό Σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο, και διαδικτυακά παρέδιδα μαθήματα σε μαθητές οι οποίοι βρίσκονταν στην Αγγλία, κατά κύριο λόγο, μέσω μιας πλατφόρμας που ονομάζεται Superprof, superprof.co.uk. Εκεί λοιπόν, επειδή άρχισε να αυξάνεται τόσο πολύ η ζήτηση, έφτασα εγώ προσωπικά σε ένα σημείο να μην έχω χρόνο να παραδώσω μαθήματα σε αυτούς τους μαθητές, γιατί ήμουν διαρκώς στο σχολείο κατά τη διάρκεια της ημέρας, καθημερινά, από τις 7 το πρωί ως τις 3 το μεσημέρι για παράδειγμα, και στη συνέχεια οι ώρες που μου έμεναν για να παραδώσω μαθήματα ήταν πολύ λίγες, γιατί είχαμε και τη διαφορά ώρας με την Αγγλία, 3 ώρες περίπου, 3 με 4 ανάλογα με την εποχή του χρόνου. Έτσι, σε κάποια φάση πραγματικά έγινε ασύμφορο να συνεχίσω την εργασία μου στο Βρετανικό Σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο και αποφασίσαμε να σταματήσουμε την εργασία εκεί σε αυτό το σημείο και να αρχίσουμε να εργαζόμαστε αποκλειστικά διαδικτυακά. Λοιπόν, εγώ εργαζόμουν στο Βρετανικό Σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο, ενώ η Νίκη παράλληλα φρόντιζε σκύλους, παρέδιδε μαθήματα γιόγκα, παρέδιδε μαθήματα pole dancing και διάφορα άλλα επαγγελματάκια, ας πούμε δουλίτσες που έκανε εκεί πέρα αυτή την εποχή, για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε, αν θέλετε, κιόλας στο γεγονός ότι η Νίκη δεν επιτρεπόταν να εργαστεί ως φυσικοθεραπεύτρια, έπρεπε να αναγνωρίσει τα χαρτιά της, τα πτυχία της κλπ. Και ήταν μια πολύπλοκη διαδικασία η οποία δεν συνέφερε. Έτσι λοιπόν ήμασταν σε αυτή την κατάσταση, αυτή την φάση, αν θέλετε, εκείνη την εποχή, και καταλάβαμε ότι θα πρέπει και οι δύο να αφοσιωθούμε αποκλειστικά στην διαδικτυακή εργασία, εφόσον θέλουμε να ταξιδεύουμε παράλληλα. Γνωρίσαμε τα ταξίδια και αυτόν τον κόσμο, αν θέλετε, της ανακάλυψης, της εξερεύνησης και του καινούριου, του σκηνικού που αλλάζει διαρκώς. Για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή βρίσκομαι σε μια παραλία που ονομάζεται παραλία της Ιρασέμα, εδώ στην πόλη της Φορταλέζα, και έχω την τύχη να κοιτάω τη θάλασσα την ώρα που περπατάω και εξερευνώ ένα μέρος, ένα τμήμα της παραλίας που δεν γνωρίζω. Δεν έχω επισκεφθεί αυτό το τμήμα της παραλίας προηγουμένως. Είναι μοναδικό να βρίσκεσαι σε ένα μέρος το οποίο δεν έχεις ξαναδεί, το βλέπεις για πρώτη φορά. Κάτι γίνεται μέσα σου. Ωραία, σε κάθε περίπτωση εμείς καταλάβαμε ότι αυτό μας ταιριάζει πλήρως και τα βάλαμε κάτω. Πιστεύω ότι κάθε άνθρωπος που θέλει να κάνει κάτι τέτοιο, και όχι μόνο μιλώντας για τη διαδικτυακή εργασία και αυτόν τον τρόπο ζωής, αλλά γενικότερα για οτιδήποτε θέλει να κάνει στη ζωή του, θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει σε πολύ μεγάλο βαθμό μια λογική επεξεργασία των δεδομένων που υπάρχουν στη διάθεσή του. Δηλαδή, πόσα χρήματα ξοδεύω για το ενοικιό μου, πόσα χρήματα ξοδεύω για να φάω, πόσες ώρες χρειάζεται να δουλέψω για να καλύψω αυτά τα έξοδα. Χτύπα ξύλο, κάτι πάει στραβά και δεν μπορείς να εργαστείς για 2 εβδομάδες, για 1 μήνα, για 3 μήνες. Τι θα κάνεις σε αυτή την περίπτωση? Άρα, όλα αυτά τα δεδομένα πρέπει να μπορούμε να τα επεξεργαστούμε με ένα λογικό τρόπο, ώστε να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε και το συναίσθημά μας και να κάνουμε αυτό που αγαπάμε πραγματικά. Έτσι, αυτό που προτείνω εγώ είναι για έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να υιοθετήσει αυτόν τον τρόπο ζωής, να μπορέσει να τα βάλει λίγο κάτω, να πει ποιες είναι οι προτεραιότητες του, ποια είναι τα
ωφέλη που έχει αυτός ο τρόπος ζωής, πώς θέλει να τον προσαρμόσει στα δεδομένα του και τι μπορεί ο ίδιος να κάνει για να τον υιοθετήσει αυτόν τον τρόπο ζωής. Ωραία, αλλά πριν μπούμε σε όλα αυτά, να πούμε πολύ χονδρικά πώς ξεκινήσαμε εμείς. Εμείς βρισκόμαστε στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Τον Ιούλιο του 2022 ξεκινήσαμε τον ομαδικό τρόπο ζωής, έχοντας ήδη πλέον υπόψη μας ποια έσοδα υπάρχουν από ποιους πελάτες, από ποιους μαθητές. Η Νίκη παρέδιδε μαθήματα γιόγκα διαδικτυακά πλέον. Εγώ παρέδιδα αποκλειστικά μαθηματικά διαδικτυακά, αποκλειστικά διαδικτυακά και γνωρίζαμε, είχαμε υπόψη μας κάποια νούμερα αν θέλετε, ποια είναι τα έξοδα, πού μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα και είχαμε και κάποια χρήματα στην άκρη, ώστε μέχρι να ορθοποδήσουμε αν θέλετε, αν κάτι πάει στραβά, να έχουμε ένα plan B, να έχουμε μια εναλλακτική όπου ένα κομπόδεμα, αν θέλετε, που θα μας βοηθούσε να επιβιώσουμε μέχρι να πάνε τα πράγματα καλύτερα. Φυσικά, πάντα υπάρχει και plan C, plan D. Είναι πολύ καλό να σχεδιάζουμε για χειρότερα ενδεχόμενα, γιατί όσο καλύτερα προετοιμασμένοι είμαστε, για παράδειγμα, φανταστείτε ότι αυτό το κομπόδεμα τελειώνει. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Πρέπει να έχουμε υπόψη μας ένα σχέδιο εκτάκτου ανάγκης, όπου λέμε θα πάω να μείνω εκεί. Θα κάνω αίτηση στην τάδε δουλειά, όπου ναι, μεν δεν θα μπορώ να εργάζομαι διαδικτυακά, αλλά θα καταφέρω να επιβιώσω οικονομικά μέχρι να μπορέσω να επανέλθω, να ορθοποδήσω και πάλι και να μπορέσω να υιοθετήσω και πάλι τον αγαπημένο μου τρόπο ζωής. Ωραία. Έτσι ξεκινήσαμε λοιπόν εμείς από κάποιες χώρες που για μας ήταν οικονομικές. Είδαμε φυσικά και κάποιες τιμές στην Ασία και είχαμε ενθουσιαστεί και λέμε wow, με 10 ευρώ τη μέρα μένεις σε τετράστερο ξενοδοχείο στο Μπαλί με πισίνα, με φαγητό και ξέρω εγώ τι άλλο. Κοιτούσαμε τότε κάποια ξενοδοχεία στην Booking. Και λέγαμε, wow, τι ωραίο, μακάρι να μπορούσαμε να το κάνουμε κι εμείς, αλλά δεν θέλαμε να το κάνουμε. Δηλαδή, μπορούσαμε να το κάνουμε, αλλά δεν θέλαμε, γιατί αν έπρεπε να βρισκόμαστε στην Ασία ή αν βρισκόμασταν στην Ασία, θα έπρεπε να διδάσκω από τις 11 το βράδυ, για παράδειγμα, μέχρι τις 5 το πρωί, ντόπια ώρα. Και έτσι θα έπρεπε να αναποδογυρίσουμε πολύ τα ωράρια μας. Θα ήταν προβληματικό και για την Νίκη που είχε μαθητές και μαθήτριες στην Αγγλία και στις ΗΠΑ, και αυτό θα ήταν αρκετά προβληματικό με τα ωράρια, αλλά κυρίως για μένα που υπήρχαν αρκετοί περιορισμοί όσον αφορά τους μαθητές, γιατί οι μαθητές μου είναι στο σχολείο κατά τη διάρκεια της ημέρας και θέλανε μαθήματα από τις 4 η ώρα το απόγευμα, ας πούμε, της Αγγλίας μέχρι τις 10 η ώρα το βράδυ της Αγγλίας. Ωραία, οπότε λέμε, αφού είναι απαγορευτική η Ασία, ενώ παρόλο που ας πούμε ιδανικά, αν θέλετε, αν κοιτάξουμε το οικονομικό κομμάτι, θα ήταν πολύ πιο οικονομικό, δεν μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Έτσι, κοιτάξαμε. Λατινική Αμερική. Όπου ναι, μεν ήταν λίγο πιο υψηλά τα έξοδα σε σχέση με την Ασία, ενδεχομένως και διπλά, αλλά από την άλλη ήταν πολύ ευνοϊκό το πλαίσιο όσον αφορά τη διαφορά ώρας με την Αγγλία, γιατί μπορούσα να εργάζομαι νωρίτερα αντί για αργότερα και μπορούσαμε να ξοδεύουμε πολύ λιγότερα χρήματα από αυτά που ξοδεύαμε πριν κατοικώντας μόνοι μας στην Αγγλία ή από αυτά που ξοδεύαμε κατοικώντας μόνοι μας στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Γιατί και το Ρίο ντε Τζανέιρο είναι μια πολύ ακριβή πόλη και οι άνθρωποι μπορεί να μην το γνωρίζουν αυτό, αλλά στην πραγματικότητα ξοδεύεις πάρα πολλά χρήματα μόνο και μόνο για να τα βγάλεις πέρα σε αυτή την πόλη. Ωραία. Όπως και να έχει, λοιπόν, ξεκινήσαμε από την Κολομβία που γνωρίζαμε ότι τα δεδομένα ήταν αρκετά ευνοϊκά, οικονομικά μιλώντας. Μάθαμε και ισπανικά, μιλούσαμε ήδη πορτογαλικά προηγουμένως που ζούσαμε στη Βραζιλία. Έληξε το συμβόλαιό μου λοιπόν τον Ιούλιο του 2022 και λέμε, ξεκινάμε τον ομαδικό τρόπο ζωής. Σε ποια χώρα θα πάμε πρώτα? Και λέμε, φύγαμε για Κολομβία. Η πρώτη μας περιπέτεια ξεκινάει και εκεί συναντήσαμε ένα μικρό προβληματάκι που ήταν ότι η Νίκη, το διαβατήριό της έλυγε σε 6 μήνες και 2 εβδομάδες. Έτσι συνειδητοποιήσαμε όταν μπήκαμε στη χώρα της Κολομβίας ότι στην πραγματικότητα θα είχαμε ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Το πρόβλημα αυτό είναι ότι θα φεύγαμε, θα μας διώχνανε αν θέλετε μετά στη συνέχεια, δεν θα μας αφήνανε να μπούμε σε μια άλλη χώρα, γιατί πρέπει το διαβατήριό σου να έχει ισχύ για τουλάχιστον 6 μήνες ακόμα. Έτσι, μέσα σε 2 εβδομάδες συνειδητοποίησαμε ότι πρέπει να φύγουμε. Και πού πρέπει να πάμε? Κάπου που μπορούμε να ανανεώσουμε το διαβατήριο της Νίκης. Ψάξαμε λοιπόν για ελληνικές πρεσβείες εκεί γύρω. Στην Κολομβία δεν υπάρχει ελληνική πρεσβεία. Έτσι αποφασίσαμε να πάμε στο Περού, που ήταν η πλησιέστερη ελληνική πρεσβεία. Πάμε λοιπόν εκεί, πραγματοποιούμε την αίτηση της ανανέωσης του διαβατηρίου της Νίκης και μετά από 4 μήνες ήταν πλέον ανανεωμένο το διαβατήριο και μπορούσαμε να συνεχίσουμε να ταξιδεύουμε. Δηλαδή, τι κάναμε? Πήγαμε στο Περού που επιτρέπεται να μείνουμε για 3 μήνες με τουριστική βίζα. Είναι πολύ κλασικό φαινόμενο αυτό εδώ στην Λατινική Αμερική. Έτσι, γενικότερα, όταν μπαίνουμε σε μια χώρα, μας δίνουν αυτή την προθεσμία και μας λένε μέσα σε 3 μήνες πρέπει να έχεις φύγει. Εμείς λοιπόν μείναμε για 4 μήνες. Έτσι, στην πραγματικότητα, πληρώσαμε ένα πρόστιμο φεύγοντας από το Περού. Ήταν περίπου $2 την ημέρα το άτομο και στη συνέχεια πήγαμε στην Κολομβία που ήταν το αρχικό μας σχέδιο.
Μέσα σε όλο αυτό αρχίσαμε να ανακαλύπτουμε τις χώρες αυτές, τον ομαδικό τρόπο ζωής, να ενθουσιαζόμαστε. Πραγματικά ήταν μοναδική αυτή η έναρξη και αυτή η συνειδητοποίηση ότι ανά πάσα στιγμή μπορούμε να βρισκόμαστε όπου θέλουμε, εντός εισαγωγικών. Πάντα υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί, αλλά ήταν πολύ όμορφο αυτό και φυσικά είναι δύσκολο να το καταλάβει ένας άνθρωπος ότι εσύ παράλληλα εργάζεσαι, γιατί δεν μπορεί να το διανοηθεί τι σημαίνει αυτό. Οι περισσότεροι άνθρωποι, επειδή δεν εργάζονται διαδικτυακά και επειδή δεν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι να εξηγήσουν τι γίνεται εκεί πίσω, δηλαδή τι γίνεται ρε παιδί μου, εσύ κάθεσαι στο PC σου και πατάς κλικ, ας πούμε, και βγάζεις λεφτά. Τι είναι αυτή η διαδικτυακή εργασία επιτέλους? Στην πραγματικότητα, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να μοιραστούμε πολύ περισσότερο σχετικά με αυτό το κομμάτι, με τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να το καταλάβουν λίγο καλύτερα, γιατί είναι εύλογο το ερώτημα. Πώς δουλεύεις, ρε φίλε, από το PC σου, ας πούμε, τι κάνεις? Πολύ χονδρικά. Μιλάς με ανθρώπους οι οποίοι σου λένε τα προβλήματά τους, εσύ βρίσκεις έναν τρόπο να λύσεις αυτά τα προβλήματα, απλώς δεν απαιτείται να είσαι στο ίδιο δωμάτιο με αυτούς τους ανθρώπους, μπορείς να τα λύσεις εξ αποστάσεως. Στη δική μου περίπτωση, μπορώ να σας πω καλύτερα γιατί γνωρίζω πολύ καλά το συγκεκριμένο επάγγελμα, εφόσον το κάνω ήδη για πολλά χρόνια, οι άνθρωποι μου λένε: το παιδί μου θέλει να περάσει στο τάδε πανεπιστήμιο. Αυτή είναι η βαθμή του, αυτή είναι η εξέταση, αυτή είναι η ύλη. Προηγουμένως συνάντησε πρόβλημα σε αυτά τα κομμάτια της ύλης. Σε παρακαλώ, βοήθησε το παιδί μου να περάσει στην ιατρική, να περάσει στο τμήμα οικονομικών, ας πούμε, στο τάδε πανεπιστήμιο. Παρένθεση, μόλις φτάσαμε στην παραλία. Είναι πολύ όμορφο αυτό το πράγμα, πραγματικά εδώ στην Φορταλέζα. Μ' αρέσει πάρα πολύ που υπάρχει παντού παραλία μέσα στην πόλη, μια πόλη των 2,5 εκατομμυρίων κατοίκων. Πάντα ήταν το όνειρό μου να ζω σε μια πόλη όπου υπάρχει παραλία στα πόδια μου, δηλαδή να μένω σε ένα από αυτά τα κτίρια εδώ πάνω στην παραλία και να έρχομαι να πετάγομαι εδώ μέσα σε 2-3 λεπτάκια και να κάνω το μπανάκι μου. Και ναι, εντάξει, δεν είναι η καλύτερη παραλία του κόσμου, η καλύτερη θάλασσα του κόσμου, αλλά συγγνώμη κιόλας, πού θα πετύχεις μια τέλεια παραλία μέσα στην πόλη σου με 2,5 εκατομμύρια κατοίκους να είναι στα 30 δευτερόλεπτα από την οικοδομή σου, ας πούμε? Υπάρχουν ωραιότατες παραλίες σε όλη την πολιτεία εδώ του Σεαρά. Παίρνεις το αυτοκίνητο, μισή ώρα, μία ώρα από εδώ, μπορείς να πετύχεις πραγματικά υπέροχες παραλίες και μάλιστα η χώρα, η Βραζιλία ολόκληρη, έχει απίστευτες παραδεισένιες παραλίες, τροπικά νησάκια, παραδείσους κρυμμένους, τροπικά δάση, βουνά, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, επανέρχομαι για να μην χαθούμε. Λοιπόν, στην πραγματικότητα εκεί, στην Κολομβία, περάσαμε 6 μήνες. Λοιπόν, περάσαμε 4 μήνες στο Περού. 6 μήνες στην Κολομβία. Θα μας πάρει και θα μας σηκώσει αυτό το κύμα. 4 μήνες στο Περού, 6 μήνες στην Κολομβία και ήταν πραγματικά υπέροχο. Υπέροχο. Εξερευνούσαμε, ανακαλύπταμε, εργαζόμασταν διαδικτυακά, στείναμε την εταιρεία μας, η Νίκη ανακάλυψε νέα πράγματα, αποφασίσαμε να μπούμε σε αυτή τη δημιουργική διαδικασία, να μοιραζόμαστε όλο και περισσότερο τη ζωή μας με άλλους ανθρώπους μέσω του διαδικτύου. Ναι, υπάρχει φυσικά η δυνατότητα για έναν άνθρωπο να εργαστεί διαδικτυακά με τα social media και να αναρτά βίντεο, και από τη στιγμή που υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον στις πλατφόρμες του YouTube, Facebook, Instagram, TikTok κλπ. Να έχει και κάποια έσοδα από το γεγονός ότι υπάρχουν διαφημίσεις εκεί, όπως για παράδειγμα όταν ένας άνθρωπος παρακολουθεί τηλεόραση και υπάρχουν διαφημίσεις και το κανάλι βγάζει έσοδα από αυτές τις διαφημίσεις, έτσι μπορεί ένας μέσος άνθρωπος από εμάς να αρχίσει να αναρτά βίντεο στο διαδίκτυο και από τη στιγμή που υπάρχει ενδιαφέρον να υπάρχουν αυτές οι διαφημίσεις και να έχει και κάποια έσοδα. Έτσι λοιπόν, καταλάβαμε ότι μπορούμε να έχουμε και κάποια έσοδα από αυτή τη διαδικασία, που χωρίς αυτό να σημαίνει ότι εμείς το κάνουμε για τα έσοδα αυτό. Σημαίνει πολύ απλά ότι είναι ένα κίνητρο, σου δίνει ένα κίνητρο να μπορέσεις να συνεχίσεις και να αφοσιωθείς σε αυτό, χωρίς να είναι απαραίτητο να εργάζεσαι κάνοντας κάτι άλλο, μια άλλη εργασία, ένα άλλο επάγγελμα, ώστε να μπορείς να βιοποριστείς. Γιατί στην τελική, αν όλη μέρα είσαι σε ένα άλλο επάγγελμα, σε έναν άλλο χώρο, σε ένα γραφείο, δεν μπορείς να τραβάς βίντεο όλη μέρα, να τα κάνεις επεξεργασία, να τα μοιράζεσαι, να απαντάς σε ανθρώπους, σε σχόλια κλπ. Δεν υπάρχει αυτός ο χρόνος. Ο χρόνος λοιπόν ανταλλάσσεται για να κάνουμε κάποιον βιοπορισμό, αλλά ταυτόχρονα φυσικά κάνουμε και τα πράγματα που αγαπάμε και μας αρέσουν πολύ. Άρα, κάναμε λοιπόν 4 μήνες στο Περού, περάσαμε λοιπόν 4 μήνες στην όμορφη χώρα του Περού, εξερευνώντας τη χώρα. Περάσαμε μετά στην Κολομβία για 6 μήνες. Η Κολομβία μας άγγιξε πραγματικά συναισθηματικά, αν θέλετε, εξερευνήσαμε, περάσαμε από περιπέτειες. Εκεί κάναμε λοιπόν επέκταση των 3 μηνών στους 6 μήνες. Τα έξοδα της χώρας ήταν αρκετά χαμηλά, οι άνθρωποι μας φάνηκαν παραπλήσιοι σε κάποιο βαθμό με τους ανθρώπους της Βραζιλίας,
πολύ χαρούμενοι, πολύ χαμογελαστοί, όλο χορεύουν, πολύ άμεση επικοινωνία μαζί τους. Και στη συνέχεια, μετά την Κολομβία, περάσαμε στο Εκουαδόρ για 2 μήνες. Εξερευνήσαμε το Εκουαδόρ, μας άρεσε πάρα πολύ και η εμπειρία μας και εκεί. Συνεχίσαμε λοιπόν αυτό το ταξίδι. Περάσαμε μετά στην Μανάους, στη Βραζιλία, για 1 μήνα, όπου επισκεφθήκαμε και το δάσος του Αμαζονίου. Εκεί συνειδητοποιήσαμε τι προβλήματα αντιμετωπίζαμε γλωσσικά πλέον, γιατί είχαμε προσαρμοστεί στα ισπανικά και πλέον μιλούσαμε πάρα πολύ καλά ισπανικά. Αλλά ξαφνικά έπρεπε να επιστρέψουμε στα πορτογαλικά, κάτι που μας δημιουργήσε μια σύγχυση νοητική. Και έτσι έπρεπε να υπερβούμε αυτό το εμπόδιο, ότι έπρεπε να αλλάξουμε ξανά πίσω στη γλώσσα που χρησιμοποιούσαμε προηγουμένως. Αφού υπερβήκαμε το συγκεκριμένο πρόβλημα, το συγκεκριμένο εμπόδιο, στη συνέχεια πήγαμε στην Αργεντινή, όπου εξερευνήσαμε κάποια μέρη στο Μπουένος Άιρες και την Παταγωνία. Ξετρελαθήκαμε με αυτή την εμπειρία και εκεί, που δεν είχαμε ξαναδεί παγετώνα, τον παγετώνα Περίτο Μορένο, και φυσικά την τονάδα, όπως το λένε, δηλαδή την προφορά των ανθρώπων από το Buenos Aires ιδίως, αλλά και στην Παταγωνία μιλάνε έτσι. Οπότε εκεί προσαρμοστήκαμε και στην προφορά των ντόπιων και πλέον μπορώ να πω ότι έχουμε υιοθετήσει σε μεγάλο βαθμό αυτή την προφορά και μας αρέσει πολύ να κάνουμε αυτό το πράγμα, να πηγαίνουμε σε ένα μέρος και να αρχίζουμε να μιλάμε όπως μιλάνε οι άνθρωποι εκεί. Κάτι που πραγματικά μας ανοίγει κάποιες πόρτες. Οι άνθρωποι βλέπουν ότι αποτελεί ένδειξη σεβασμού αυτό για αυτούς και εκτιμούν πραγματικά αυτό που κάνεις. Έτσι, θεωρώ ότι είναι και ένα στοιχείο ανταλλαγής κουλτούρας. Όταν εμφανίζεται ένας άνθρωπος από μια άλλη χώρα και δείχνει σεβασμό για τη χώρα σου, δείχνει σεβασμό για τις ιδιαιτερότητες που έχεις εσύ ως άνθρωπος, ως ντόπιος και πώς εσύ διαφοροποιείσαι από τους άλλους. Η κάθε χώρα της Λατινικής Αμερικής μπορεί να μιλάει ισπανικά, με εξαίρεση τη Βραζιλία και κάποιες άλλες, αλλά μιλάει τα ιδιαίτερα ισπανικά της, τα ντόπια ισπανικά της και μας αρέσει να κάνουμε αυτό το πράγμα, να προσαρμοζόμαστε, να μαθαίνουμε να μιλάμε όπως οι ντόπιοι και στη συνέχεια να μπορούμε να αλλάξουμε τον τρόπο που μιλάμε πηγαίνοντας από χώρα σε χώρα. Σε κάθε περίπτωση προχωράμε. Από την Αργεντινή στη συνέχεια πήγαμε στο Ρίο ντε Τζανέιρο, πλέον ως ψηφιακοί νομάδες, στο προηγούμενο σπίτι μας όπου είχαμε ζήσει για 2 χρόνια. Άλλη μια μοναδική εμπειρία, να επιστρέφεις σε ένα μέρος που δεν προλάβαινες ποτέ να επισκεφτείς κάποια μέρη, γιατί ήσουν συνέχεια από τη Δευτέρα μέχρι την Παρασκευή, από το πρωί ως το βράδυ, στη δουλειά, μετά τη δουλειά στα ιδιαίτερα και στη συνέχεια να έπρεπε να πάρεις ένα ταξί, ας πούμε, για να κάνεις ένα ολόκληρο ταξίδι για να πας σε ένα μέρος. Πλέον είχαμε τη δυνατότητα να βρισκόμαστε σε μια βάση, σε ένα μέρος όπου θα εξερευνούσαμε την ευρύτερη περιοχή αυτού του μέρους. Κάτι που μας επέτρεψε να εκτιμήσουμε περισσότερο κάποιες ομορφιές του Ρίο ντε Τζανέιρο, που είναι ένα μοναδικό μέρος. Πραγματικά ένα από τα πιο όμορφα μέρη στον κόσμο, θεωρώ. Βέβαια, δεν έχω επισκεφτεί και τόσα μέρη στον κόσμο. Μέχρι τώρα έχουμε επισκεφτεί γύρω στις 21 χώρες, αλλά πολλά μέρη σε όλες αυτές τις χώρες και πραγματικά το Ρίο ντε Τζανέιρο έχει κάτι που θα μας τραβάει πάντα να επιστρέφουμε εκεί και να εξερευνούμε και πάλι, γιατί σίγουρα υπάρχουν πολλά μέρη ακόμη που δεν έχουμε εξερευνήσει. Μετά το Ρίο ντε Τζανέιρο πήγαμε στην Παραγουάη, όπου μείναμε και εκεί για 2 μήνες περίπου. Στην Παραγουάη αυτό που πραγματικά μας έκανε εντύπωση ήταν η φιλοξενία των ανθρώπων. Μπορεί να μην είναι μια χώρα που φτάνεις και λες «Wow, τι φυσική ομορφιά» και «Wow, τι υπέροχο μέρος», ας πούμε, όπως το Ρίο ντε Τζανέιρο, που πριν προσγειωθείς ήδη έχεις μια απίστευτη εντύπωση για την ομορφιά του μέρους. Αλλά η ομορφιά της ψυχής των ανθρώπων, η φιλοξενία τους, το πώς ανοίξανε τις πόρτες μας, τις πόρτες τους μάλλον και μας καλέσανε μέσα, μας μαγειρέψανε, άνθρωποι στον δρόμο μας σταματούσαν και μας λέγανε κάτσε, έχεις ταξίδι, πάρε αυτό να φας, μαγείρεψα στο σπίτι, ελάτε να φάμε μαζί, πάμε να βγούμε. Πραγματικά ήταν άλλο πράγμα και αυτή η κουλτούρα των Γκουαρανί, εμείς δείξαμε φυσικά και με τη σειρά μας κάποιο σεβασμό απέναντι στην κουλτούρα των Γκουαρανί, που ήταν ένας από τους γηγενείς λαούς που προηγουμένως κατοικούσε στην Παραγουάη και ακόμη κατοικεί, αλλά δυστυχώς έχουν περιοριστεί πολύ οι αριθμοί τους λόγω της εισβολής, αν θέλετε, της κατάκτησης που είχαν κάνει τότε και κάποια έκτροπα μεταξύ μας τώρα που έκαναν οι Ισπανοί όταν επίκησαν το συγκεκριμένο μέρος, στη συγκεκριμένη χώρα. Εμείς μάθαμε λίγα Γκουαρανί. Δεν μπορώ να πω ότι μιλάμε πολύ καλά, αλλά οι άνθρωποι βλέπουν και εκτιμούν ότι κάναμε μια προσπάθεια και μπορούμε να πούμε 5 πράγματα και στα Γκουαρανί και το εκτίμησαν πολύ αυτό. Και είχαμε πολύ καλές φιλίες με τους ανθρώπους εκεί και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι γίναμε και κάτοικοι Παραγουάης. Επισήμως. Στην πραγματικότητα αυτή τη στιγμή είμαστε κάτοικοι Παραγουάης. Περιμένουμε να βγει η ταυτότητα, η οποία εκτιμούμε ότι θα βγει μέσα στον επόμενο μήνα, ίσως στους επόμενους 2 μήνες. Και στη συνέχεια θα είμαστε και κάτοικοι της Μερκοσούρ, δηλαδή μιας ένωσης χωρών εδώ πέρα που είναι η Αργεντινή, Ουρουγουάη, Παραγουάη και Βραζιλία, και μπορεί στη συνέχεια με αυτή την ταυτότητα να κινείσαι μέσα σε αυτό το χώρο χωρίς χωρίς πολλούς περιορισμούς όσον αφορά το χρόνο που μπορείς να μείνεις σε κάθε χώρα, και ενδεχομένως να μπορούμε να βγάλουμε και μια άδεια παραμονής, για παράδειγμα, στη Βραζιλία. Με αυτή την ταυτότητα πολύ εύκολα. Όπως και να έχει. Μετά την Παραγουάη επιστρέψαμε στην Ευρώπη. Εδώ εντωμεταξύ είναι ένα πολύ γνωστό αξιοθέατο που
μέχρι τώρα δεν έχω επισκεφθεί, δεν έχουμε εξερευνήσει, δεν έχουμε περπατήσει μέχρι την άκρη. Είναι η λεγόμενη Ponte dos Ingleses, που σημαίνει η γέφυρα των Άγγλων. Πολύ αστείο, γιατί εδώ αυτή τη στιγμή έχουμε και έναν μισό Άγγλο που περπατάει ξυπόλυτος στην Ponte dos Ingleses, αφού προηγουμένως ήμασταν και στην παραλία. Και η ανυποδησία είναι κάτι που έχουμε υιοθετήσει σε μεγαλύτερο βαθμό τώρα τελευταία. Μας αρέσει πολύ, έχει πολλά ωφέλη υγείας. Περπατάμε λοιπόν εξερευνώντας αυτό το μέρος. Εδώ παρατηρώ ότι υπάρχει και ένας Mickey Mouse, που είναι κάτι το ενδιαφέρον. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς γιατί υπάρχει ο Mickey Mouse εδώ πέρα, αλλά φαντάζομαι ότι οι άνθρωποι μπορεί να βγάλουν μια φωτογραφία με τον άνθρωπο και να έχουν αναμνηστική φωτογραφία με τον Mickey Mouse από τη γέφυρα των Άγγλων. Ελπίζω να κόβουμε και καλά, γιατί φυσάει αρκετά αυτή τη στιγμή. Αλλά αυτό που ήθελα να πω είναι ότι μετά την Παραγουάη επιστρέψαμε στην Ευρώπη μετά από 2 χρόνια απουσίας. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, αυτό που είχαμε κάνει μέχρι τώρα είναι ότι φύγαμε από την Ευρώπη το 2020 για να ξεκινήσει η εργασία μου εκεί ως μαθηματικού στο Ρίο ντε Τζανέιρο, στο Βρετανικό Σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο. Μετά το 2022, μετά από 2 χρόνια απουσίας, επιστρέψαμε στην Ευρώπη για λίγο πριν ξεκινήσουμε το ταξίδι του νομαδικού τρόπου ζωής. Εν τω μεταξύ, εδώ βλέπουμε κάτι απίστευτο. Οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή επιπλέον κολυμπάνε και περιμένουν τα ιδανικά κύματα. Αυτή είναι μια παραλία που είναι ιδανική για το σερφ. Κάθε μέρα παρατηρώ ότι υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν σερφ. Μάλιστα, επειδή το σπίτι μας είναι πολύ κοντά, μπορώ να τους δω κιόλας την ώρα που παρέδιδα μαθήματα. Και μια φορά κοιτούσα δεξιά και έβλεπα έξω από το παράθυρο ανθρώπους να κάνουν σερφ. Ένα μοναδικό φαινόμενο πραγματικά. Μέσα σε όλα αυτά, λοιπόν, να πω ότι οι άνθρωποι κάθε μέρους έχουν άλλες συνήθειες. Δείτε εδώ, αυτό είναι το λεγόμενο body surf, κάπως έτσι λέγεται. Δεν είμαι σίγουρος πώς λέγεται, αλλά κάνουν σανίδα με το σώμα τους και δεν ανεβαίνουν όρθιοι πάνω σε αυτή τη σανίδα, αλλά τους έχω δει να κάνουν κάτι περίτεχνες πυρουέτες κατά μία έννοια μέσα στα κύματα. Ωραία, έτσι αυτή τη στιγμή έχουμε 2020, ξεκινήσαμε από την Ευρώπη, φύγαμε στη Λατινική Αμερική, στο Ρίο ντε Τζανέιρο και επιστρέψαμε στην Ευρώπη. Μετά ξεκινήσαμε αυτό το ταξίδι το διετές και το 2024 τελείωσε το πρώτο κεφάλαιο, όπου επιστρέψαμε στη συνέχεια στην Ευρώπη για 3 μήνες. Επισκεφθήκαμε διάφορες χώρες, είδαμε τους συγγενείς μας, την Αγγλία, τη Γερμανία, την Ελλάδα, γιατί είμαστε και λίγο σκόρπιοι στον κόσμο. Ολλανδία, Γερμανία τότε ήταν που επισκεφθήκαμε ουσιαστικά την αδερφή μου που παντρεύτηκε με έναν άνθρωπο από τη Γερμανία. Εκεί στην Γερμανία πραγματοποιήθηκε ο γάμος. Ζούνε στην Ολλανδία, έχουμε συγγενείς στην Αγγλία, στην Ελλάδα και κάναμε αυτό το tour το υπέροχο, γιατί είχαμε και καιρό να δούμε τους δικούς μας και τους φίλους μας. Και στη συνέχεια επιστρέψαμε εδώ, όχι αυστηρά και μόνο για λόγους οικονομικούς, για το γεγονός ότι θέλουμε να αποφεύγουμε το κρύο και το χειμώνα, που είναι κάποιοι σημαντικοί λόγοι για μας, αλλά ταυτόχρονα γιατί οι ώρες εργασίας μου απαιτούν σε πολύ μεγάλο βαθμό να βρίσκομαι σε ένα μέρος που ταιριάζει με τα ωράρια της Αγγλίας. Για παράδειγμα, αν οι μαθητές μου θέλουν μαθήματα 4 το απόγευμα με 10 το βράδυ, στην Ελλάδα αυτό θα σημαίνει ότι θα εργαζόμουν από τις 6 το απόγευμα μέχρι τις 12 τα μεσάνυχτα. Και όταν αργούμε λίγο να φύγουμε, που μας έχει τύχει 1-2 φορές να φύγουμε τέλη Σεπτεμβρίου από την Ευρώπη, από την Ελλάδα συγκεκριμένα, αυτό μου δημιούργησε κάποια πίεση εμένα με τα ωράρια των μαθημάτων εκεί και αυτό δεν είναι κάτι που επιθυμούμε. Προσπαθούμε να το αποφεύγουμε και να βρισκόμαστε σε, αν θέλετε, 3-4 με 6 ζώνες δυτικότερα της Αγγλίας, για να μην εργάζομαι σε αυτά τα ωράρια τα οποία πραγματικά κατά μία έννοια ξυπνάς, περιμένεις ότι θα δουλέψεις αργότερα και μετά μόλις σχολάσεις έχει τελειώσει η μέρα και είναι λίγο πιεστικό αυτό ψυχολογικά. Βέβαια, κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, μπορεί κάποιοι άνθρωποι να το προτιμάνε αυτό. Σε κάθε περίπτωση ξεκίνησε λοιπόν το επόμενο κεφάλαιο φέτος, με το τέλος του καλοκαιριού του 2024. Επιστρέψαμε στη Λατινική Αμερική, δρυμύτεροι, με πολύ όρεξη να επισκεφθούμε νέα μέρη, να εξερευνήσουμε κάποια μέρη σε χώρες που έχουμε επισκεφτεί στο παρελθόν και δεν έχουμε εξερευνήσει τόσο άνετα για τόσο καιρό. Για παράδειγμα, συγκεκριμένα εδώ που βρισκόμαστε στη Βραζιλία, στο Νορντέστι, όπως λέγεται, στη βορειοανατολική Βραζιλία, ένα τεράστιο τμήμα της Βραζιλίας που φημίζεται για τις παραλίες, για τη ζέστη, για το καλό κλίμα, το αιώνιο καλοκαίρι και τις χαμηλές τιμές, χαρούμενους ανθρώπους. Θέλαμε να περάσουμε περισσότερο χρόνο εδώ, γιατί το είχαμε εξερευνήσει στο παρελθόν, ζώντας στο Ρίο ντε Τζανέιρο μόνιμα. Ερχόμασταν εδώ κατά τη διάρκεια των διακοπών, που παρεμπιπτόντως στη Βραζιλία αυτές είναι οι καλοκαιρινές από τέλη Δεκεμβρίου μέχρι τέλη Ιανουαρίου, κατά μία έννοια. Δηλαδή, γύρω στις 20 Δεκεμβρίου κλείνουν τα σχολεία για το καλοκαίρι και τα Χριστούγεννα, και τα Χριστούγεννα πέφτουν μέσα στο καλοκαίρι, και συνέχεια τα σχολεία ανοίγουν αρχές Φεβρουαρίου. Στη συνέχεια ξανακλίνουν τον Ιούλιο για το λεγόμενο, ας πούμε, για τις διακοπές του χειμώνα, αν θέλετε, για 2-3 εβδομάδες.
Εμάς το δικό μας σχολείο, επειδή είναι διεθνές, έκλεινε για 1 μήνα, έχει λίγο διαφορετικά ωράρια, αν θέλετε, και διαφορετικές διακοπές. Έτσι εξερευνούσαμε αυτά τα μέρη εδώ, τη Βραζιλία, κατά τη διάρκεια αυτών των διακοπών, αλλά δεν είχαμε ποτέ χρόνο να καθίσουμε να τα εξερευνήσουμε λίγο καλύτερα με την άνεσή μας εκ των έσω. Ωραία, και είμαστε εδώ. Έχουμε επιστρέψει ξανά στη Λατινική Αμερική. Φέτος είχαμε την τύχη να εξερευνήσουμε και μια νέα χώρα, τη χώρα της Ουρουγουάης. Επιστρέψαμε στην Παραγουάη για να γίνουμε μόνιμοι κάτοικοι και περάσαμε άλλον 1 μήνα εκεί με τους φίλους μας. Έχουμε πολύ καλούς φίλους στην Παραγουάη που τους αγαπάμε πολύ. Και στη συνέχεια εξερευνήσαμε κάποια μέρη, επισκεφθήκαμε κάποια μέρη που ναι, μεν είχαμε ξαναεπισκεφθεί στο παρελθόν, όπως ήταν το Buenos Aires, πολύ απλά και μόνο γιατί υπήρχαν κάποια σημαντικά δρόμενα, όπως η δεύτερη συνάντηση των Ελλήνων της Νοτιού Αμερικής, που ήταν μια μοναδική εμπειρία. Είχαμε την τύχη και την τιμή να γνωρίσουμε τόσους ανθρώπους που πραγματικά με τόση αγάπη κρατάνε την ελληνική παιδεία και κουλτούρα μέσα τους, με νύχια και με δόντια, χωρίς να έχουν κάποια ιδιαίτερη στήριξη από το ελληνικό κράτος, χωρίς να έχουν πολλούς πόρους για να προσλάβουν καθηγητές οι ίδιοι κλπ. Και έτσι πολλοί άνθρωποι είναι εθελοντές μέσα σε αυτό το κομμάτι, αν θέλετε, και γνωρίσαμε πραγματικά τόσους ανθρώπους. Έχουμε γνωρίσει ανθρώπους από πολλές χώρες της Νοτιού Αμερικής και κάποιοι από αυτούς μας περιμένουν πώς και πώς να επισκεφθούμε το μέρος τους, και εμείς ανυπομονούμε να επισκεφθούμε αυτά τα μέρη και να αναδείξουμε το έργο αυτών των ελληνικών κοινοτήτων, γιατί θεωρούμε πολύ σημαντικό να υπάρχει αυτή η αγάπη για την καταγωγή μας, για την ιδιαιτερότητά μας ως λαού, ως έθνους, αν θέλετε. Πραγματικά υπάρχουν άνθρωποι που γεννήθηκαν και μεγάλωσαν και έχουν περάσει όλη τους τη ζωή εδώ στη Λατινική Αμερική και μιλάνε με τόση αγάπη για την Ελλάδα, για την ελληνική παιδεία και την κουλτούρα, και είδαμε πραγματικά κάποια πράγματα μοναδικά και θα χαρούμε πολύ να τα ξαναδούμε, και κάπου τέριαξε μέσα στο ταξίδι μας στη Λατινική Αμερική και αυτό το κομμάτι, η εξερεύνηση και η ανακάλυψη του ελληνικού στοιχείου, που δεν είναι και τόσο έντονο, η αλήθεια είναι, εδώ στην Λατινική Αμερική, αλλά υπάρχει και πιστεύω ότι θα αυξηθεί κι άλλο. Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώνει αυτό το κομμάτι της ιστορίας μας. Ελπίζω να σας βοήθησα λίγο να καταλάβετε 5 πράγματα παραπάνω, μιλώντας λίγο, συνοψίζοντας κατά μία έννοια αυτό το ταξίδι μέχρι εδώ. Φυσικά δεν μπορώ να τα πω όλα, γιατί θα πάρει μία ζωή να μιλήσω για μία ζωή. Έτσι προσπαθώ να συνοψίσω και προσπερνάω κάποια στοιχεία. Αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες, θα χαρώ πολύ να τις παράσχω στο μέλλον, εφόσον μου κάνετε μία ερώτηση στα σχόλια. Θα χαρώ να αναφερθώ σε κάποια άλλα κομμάτια που ενδεχομένως να απουσιάζουν αυτή τη στιγμή από την ιστορία, στο μέλλον δηλαδή. Αυτή τη στιγμή σας αποχαιρετώ από την Φορταλέζα. Μια υπέροχη μέρα, ηλιόλουστη, καλοκαιρινή όπως πάντα, και θα τα ξαναπούμε φυσικά, γιατί εδώ είμαστε, δεν χανόμαστε, συνεχίζουμε την εξερεύνηση, το ταξίδι δεν σταματά ποτέ, πάντα με θετικότητα, πάντα με θετική ενέργεια και ανοιχτό μυαλό στις νέες εμπειρίες και στο να υπερβούμε τα εμπόδια που μπορεί να συναντήσουμε στο δρόμο. Προς το παρόν, από Φορταλέζα, γεια σας και τα λέμε σύντομα.